Θα μείνουμε σε επιχειρηματικά πεδία και θα δούμε τι ακριβώς συμβαίνει στον πρωτογενή τομέα. Έναν τομέα που πολύ συχνά τελευταία και ο ΙΟΒΕ είδαμε με την τελευταία του έρευνα και γενικά υπάρχουν πολλές φωνές που υποστηρίζουν ότι θα πρέπει να δοθεί πολύ μεγάλη προσοχή στον πρωτογενή τομέα της χώρας, γιατί έχει και πολλά να δώσει. Πάμε λοιπόν να συνδεθούμε με τον Αντώνη Φιλιππή, είναι πρόεδρος του ΕΛΓΟ Δήμητρα. Υπάρχουν τα πρώτα στοιχεία για το 2025 και μια αποτίμηση για το 2024. Καλή σας ημέρα, κύριε Φιλιππή. Καλημέρα, κυρία Σμιλίδου, καλημέρα στους τηλεθεατές σας. Για την ακρίβεια έχουμε τα συγκριτικά αποτελέσματα των τελευταίων ετών, έτσι όπως αποτυπώνονται στην πλατφόρμα του ΕΛΓΟ Δήμητρα iMilk, όπου μπορούμε να δούμε την εξέλιξη των παραδοσιακών ποσοτήτων γάλακτος σε όλες τις κατηγορίες και φυσικά έχουμε και την εξέλιξη των κτηνοτρόφων οι οποίοι δραστηριοποιούνται στο πρωτογενή τομέα και παραδίδουν γάλα. Επομένως, για την ακρίβεια έχουμε αυτή την εξέλιξη και έχουμε τα συγκριτικά μεγέθη, τα οποία όπως έχετε δει δείχνουν μια σταθερότητα των ποσοτήτων από το 2015 μέχρι σήμερα, το οποίο δείχνει ότι ο κτηνοτροφικός τομέας είναι αρκετά ανθεκτικός στην Ελλάδα παρά τις μεγάλες αναταράξεις που προκάλεσαν τα γεγονότα των τελευταίων ετών, τόσο σε διεθνές επίπεδο όσο και σε εσωτερικό. Από εκεί και πέρα όμως το ανησυχητικό εντός εισαγωγικών κομμάτι είναι η σταδιακή μείωση των κτηνοτρόφων, γεγονός που είναι ένα καμπανάκι ότι πρέπει να εντείνουμε την δραστηριότητά μας, να εντείνουμε τις δράσεις μας, να εντείνουμε τις πρωτοβουλίες μας, έτσι ώστε να ενισχύσουμε το πρωτογενή τομέα, να δουλέψουμε πάνω στην ανανέωση του αγροτικού πληθυσμού, να παρέχουμε πρόσθετα κίνητρα, έτσι ώστε να διατηρήσουμε τον αγροτικό πληθυσμό στην ελληνική περιφέρεια, προκειμένου να μπορέσει να σταθεί η ελληνική περιφέρεια στις σημερινές δύσκολες συνθήκες. Ξέρετε, κύριε Φιλιππή, αξιολογούμε εδώ στην Αυτεμπορική ότι είναι κορυφαίο το συγκεκριμένο ζήτημα και τα στοιχεία τα οποία έχετε εξάγει εσείς είναι αποκαλυπτικά. Όχι γιατί δεν έχουμε μια αίσθηση όλοι μας του πού βρισκόμαστε, αλλά έχει μεγάλη αξία να ξέρουμε πώς ακριβώς εξελίσσεται η γαλακτοπαραγωγή και να τα πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά τους, να μας δώσετε την εικόνα του τι συμβαίνει στο πρόβιο και γίδινο γάλα και για ποιους λόγους να συζητήσουμε πάει αντίστροφα κάποια άλλα είδη, όπως παραδείγματος χάρη το βουβαλίσιο γάλα, γιατί όλα αυτά, ξέρετε, συνδυάζονται και με τις εισαγωγές και καταλήγουμε στα ισοζύγια. Βεβαίως. Κοιτάξτε να δείτε, τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι υπάρχει μια σταθερότητα στην παραγωγή τόσο του γίδινου όσο και του πρόβειου γάλακτος. Μια εξαίρεση αποτελεί το τελευταίο τρίμηνο του 2024, το οποίο προφανώς αποδίδεται στα τελευταία γεγονότα με τις ζωονόσους και τις επιζωοτίες που έπληξαν τη χώρα μας. Μιλάω για την ευλογιά και την πανόλη, το οποίο προφανώς είχε αποτέλεσμα και στον όγκο της παραγωγής και στις ποσότητες που τελικά παραδόθηκαν. Από εκεί και πέρα όμως η σταθερότητα της ποσότητας σε βάθος χρόνου, σε συνδυασμό με την σταδιακή, με την μικρή έστω κάμψη του αριθμού των κτηνοτρόφων, μπορεί να σημαίνει δύο πράγματα. Αφενός μεν ότι οι κτηνοτρόφοι έχουν αξιοποιήσει τα ισχυρά κίνητρα που έχει δώσει η κυβέρνηση τα τελευταία χρόνια, έτσι ώστε να συνεταιρίζονται, να αξιοποιούν οικονομίες κλίμακας και επομένως να μπορούν να παράγουν μεγαλύτερες ποσότητες, μικρότερος αριθμός κτηνοτρόφων. Αφετέρου δείχνει ότι έχουμε ανάγκη από μεγαλύτερες μονάδες, στις οποίες πρέπει να επενδύσουμε, στις οποίες πρέπει να στραφούμε συνολικά ως πρωτογενής τομέας. Και αυτό σημαίνει ότι πρέπει να αξιοποιήσουμε τις νέες μεθόδους, να αξιοποιήσουμε την έρευνα, να μεταφέρουμε την επιστημονική γνώση και την εκπαίδευση στους παραγωγούς, έτσι ώστε να μπορούν να παραμείνουν στον τόπο τους και να αυξήσουν τη συνολική παραγωγή. Και στο τέλος, επειδή είσαστε, όπως είπατε, το αντιμετωπίζουμε από την επιχειρηματική σκοπιά, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά το ότι τελικά και η γαλακτοπαραγωγή, όπως όλα τα προϊόντα, καθορίζονται από τις δυνάμεις της προσφοράς και της ζήτησης. Η ζήτηση υπάρχει,
το ελληνικό γάλα είναι ποιοτικό, είναι ανταγωνιστικό, είναι η επιλογή των Ελλήνων καταναλωτών το ελληνικό γάλα. Πρέπει να στραφούμε περισσότερο προς την παραγωγή, να ενισχύσουμε τους Έλληνες κτηνοτρόφους, να τους δώσουμε περισσότερα κίνητρα, έτσι ώστε να μπορέσουν να σταθούν στον ανταγωνισμό και να μπορούν να κερδίσουν τους καταναλωτές. Έχει παρατηρηθεί, όπως ήδη μας αναφέρατε, μια μικρή αύξηση στις τιμές παραγωγού, ιδιαίτερα στο πρόβιο και στο γίδινο γάλα. Αυτή θεωρείται ικανοποιητική από την πλευρά των παραγωγών, κύριε Φιλιππή, η αύξηση? Κοιτάξτε να δείτε, καταρχήν να πούμε ότι έτσι όπως φαίνονται τα μεγέθη αυτή τη στιγμή, προκύπτει το ότι οι τιμές του γάλακτος ακολουθούν το γενικό δίκτυο τιμών καταναλωτή που ακολουθεί η οικονομία ως σύνολο. Δηλαδή υπήρχε μια κάμψη των τιμών σε προγενέστερο χρόνο, όταν και η οικονομία βίωνε περίοδο αποπληθωρισμού. Όταν είχαμε τάσεις πληθωρισμού, ανεβήκανε και οι τιμές του γάλακτος και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια περίοδο ισορροπίας. Αν αυτό που με ρωτάτε αφορά το εισόδημα των κτηνοτρόφων, μπορούμε βεβαιότητα να σας πω ότι αυτό το εισόδημα δεν είναι αρκετό, διότι όπως πολύ καλά γνωρίζετε υπήρχε και μια αύξηση των τιμών των εισρώων. Σε γενικές γραμμές, αυτά που προκύπτουν, τα στοιχεία που προκύπτουν από την Ελστάτ δείχνουν ότι οι αυξήσεις των τιμών των παραγωγών περίπου αντισταθμίζονται από τις αυξήσεις των εισρώων, γεγονός που σημαίνει ότι οριακά βρισκόμαστε στο ίδιο σημείο. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να κάνουμε ακόμα περισσότερα για να ενισχύσουμε το εισόδημα των Ελλήνων κτηνοτρόφων, έτσι ώστε να μπορούν οι εκτροφές τους να είναι περισσότερο αποδοτικές, τόσο σε επίπεδο ποσότητας όσο και σε επίπεδο εισοδημάτων, έτσι ώστε να κρατήσουμε τους Έλληνες παραγωγούς, τους Έλληνες κτηνοτρόφους στον τόπο τους και να συνεχίσουν να παράγουν. Γιατί αυτό είναι ουσιαστικά το μεγάλο στοίχημα το οποίο έχει θέσει η πολιτεία, και αυτό το μεγάλο στοίχημα που έχει θέσει το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων και ο αρμόδιος υπουργός, ο κ. Τσιάρας, είναι το στοίχημα το οποίο και εμείς υπηρετούμε ως διοίκηση του Ελληνικού Γεωργικού Οργανισμού Δήμητρα. Και ξέρετε, αναρωτιόμαστε, κύριε Φιλιππή, αν και εσείς από την πλευρά σας έχετε μια αποτυπωμένη παράσταση της μείωσης της ελληνικής κτηνοτροφίας. Δηλαδή, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι μαραζώνει ο κτηνοτροφικός κλάδος της χώρας, αλλά δεν ξέρω αν έχουμε συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και ποσοτικά πλέον. Πόσοι ήταν και πόσοι εξελίσσονται, πόσοι λιγότεροι απομένουν. Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχουν αυξομοιώσεις, τις οποίες νομίζω είναι γνωστά τα στοιχεία, έχουν γίνει γνωστά και νομίζω έχουν περιέλθει σε γνώση σας. Εξαρτάται και τη χρονική περίοδο για την οποία συζητάμε. Ξεκινώντας από το 2015, όπου για παράδειγμα στο πρόβιο γάλα είχαμε περίπου 41.000 κτηνοτρόφους, έχουμε σήμερα 38.000 περίπου κτηνοτρόφους οι οποίοι δραστηριοποιούνται στον χώρο. Αυτός δεν μπορώ να πω ότι είναι αντιπροσωπευτικός δείκτης, διότι μέσα στον χρόνο είχαμε φυσικά αυξομοιώσεις. Δηλαδή από το 2021 είχαμε καταφέρει σε μια καλή και ευνοϊκή συγκυρία για την ελληνική οικονομία αυτός ο αριθμός να είναι αρκετά μεγαλύτερος, δηλαδή να πλησιάζουμε τους συνήθεις αριθμούς, δηλαδή πάνω από 40.000. Αυτή την περίοδο παρατηρείται μια κάμψη, την οποία είναι λογικό να τη συνδέουμε και με τα πολύ μεγάλα προβλήματα τα οποία προέκυψαν με τις επιζωοτίες το τελευταίο διάστημα και με τα κοπάδια τα οποία χάθηκαν και τους κτηνοτρόφους οι οποίοι λόγω ακριβώς των επιζωοτιών βρέθηκαν εκτός του επαγγέλματος αναγκαστικά, καθώς ήταν υποχρεωμένοι να θανατώσουν τα κοπάδια τους, προκειμένου να περιοριστεί η ζωονόσος της πανόλης και της ευλογιάς που έπληξε συγκεκριμένες περιοχές της πατρίδας μας, ενδεικτικά τη Θεσσαλία, τον Εύρο ή τη Δυτική Ελλάδα, που όπως γνωρίζετε είναι από τις περιοχές που έχουν και τον μεγαλύτερο αριθμό κτηνοτρόφων.
Και ξέρετε, επειδή πολύ συχνά επανερχόμαστε στα ελληνικά προϊόντα, τα οποία είναι πολύ αγαπητά και στις ξένες αγορές, αναφέρομαι στην ελληνική φέτα κατά κύριο λόγο και στην επιτραπέζη έλια, έχουμε αναλύσει επίσης από τους ενδεχόμενους δασμούς πόσο θα πληγεί ο συγκεκριμένος κλάδος, αν και κατέχει μόλις 1% των ελληνικών εξαγωγών. Αλλά όλα αυτά, και αναφέρομαι στην ελληνική φέτα, συνδέονται με την ελληνική κτηνοτροφία, γιατί δεν θα υπάρξει φέτα pop αν απομειωθούν οι ποσότητες του πρόβιου γάλακτος. Έχετε απόλυτο δίκιο. Σύμφωνα με τα στοιχεία τα οποία έχουμε αυτή τη στιγμή, δεν προκύπτει βεβαίως μείωση του αριθμού της ποσότητας πρόβιου γάλακτος και υπάρχει αρκετή δυναμικότητα, υπάρχει το potential στην παραγωγή γάλακτος, έτσι ώστε να ικανοποιηθούν οι ανάγκες της ποσότητας παραγωγής φέτας. Εγώ κρατάω ως πολύ σημαντική την παρατήρησή σας σχετικά με τους δασμούς και σχετικά με τον εξαγωγικό προσανατολισμό της ελληνικής παραγωγής. Το ποσοστό που λέτε ότι είναι πολύ μικρό σε σχέση με τις συνολικές εξαγωγές, προφανώς είναι σωστό, αλλά θα ήθελα να επισημάνω και το εξής, ότι τα αγροτικά προϊόντα, τα αγροδιατροφικά προϊόντα καταλαμβάνουν συνολικά σχεδόν το 20%, δηλαδή το 1/5 των συνολικών εξαγωγών της χώρας. Αυτό σημαίνει ότι ο πρωτογενής τομέας έχει μια ιδιαίτερη δυναμικότητα και συμβάλλει καθοριστικά στη διαμόρφωση ενός ανθεκτικού αγροτικού ισοζυγίου, ανθεκτικού πλεονασματικού αγροτικού ισοζυγίου, το οποίο στο τέλος αποτυπώνεται και στο συνολικό ισοζύγιο τρέχουσων συναλλαγών ως ένα σημαντικός παράγοντας, ώστε η οικονομία μας να βρίσκεται σε ισορροπία. Αυτό σημαίνει ότι οφείλουμε να κάνουμε την ελληνική παραγωγή ακόμα πιο δυναμική και σε αυτό συμβάλλουν τα ελληνικά προϊόντα όπως η φέτα και τα υπόλοιπα προϊόντα pop. Διότι, όπως προκύπτει, η ουσία της εξαγωγικής δυναμικότητας της ελληνικής παραγωγής είναι η ταυτότητα των ελληνικών προϊόντων. Με άλλα λόγια, αυτό που αγοράζουν οι ξένοι καταναλωτές είναι τα ποιοτικά ελληνικά προϊόντα, τα οποία τα επιλέγουν, ακόμα κι αν η τιμή ενδέχεται να είναι ακριβότερη σε σχέση με τους ανταγωνιστές μας. Οι ανταγωνιστές μας, δηλαδή οι καταναλωτές, αναγνωρίζουν τη μοναδικότητα των ελληνικών προϊόντων, τα προϊόντα με ταυτότητα, τα ελληνικά, και τα επιλέγουν και πληρώνουν γι' αυτό. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να στραφούμε ακόμα περισσότερο σε προϊόντα προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης, τα οποία έχουν εξαγωγικές δυνατότητες, τα προϊόντα γεωγραφικής ένδειξης, τα οποία στην Ελλάδα είναι αρκετά. Σας θυμίζω ότι έχουμε έχουμε ακριβώς 120 προϊόντα pop και πιές στην Ελλάδα, τα οποία και αυτά συμβάλλουν σημαντικά στη διαμόρφωση του θετικού, του πλεονασματικού εμπορικού ισοζυγίου της χώρας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την επικοινωνία, κύριε Φιλιππή. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά κι εσείς.